Αυτό είναι το γήπεδο Canada Place όπου θα διεξαχθεί ο τελικός των αγώνων χάκι. Εδώ βρισκόμαστε στο Πανεπιστήμιο του Vancouver, όπου γνωρίσαμε έναν Έλληνα φοιτητή και θα μας δώσει μια εικόνα από την τεχνολογία που έχουν εφεύρει για το καναδικό team. Γεια χαρά. Ονομάζομαι Χρήστος Σταμπουλίδης. Τελείωσα τις σπουδές μου στη Θεσσαλονίκη στο Πολυτεχνείο και ήρθα πριν μερικά χρόνια στο UBC, στο Πανεπιστήμιο, εδώ να κάνω το μεταπτυχιακό μου και το διδακτορικό μου με τον καθηγητή μου τον Σάββατο Χατζηκυριάκο. Ταυτόχρονα το θέμα του διδακτορικού μου είχε και έναν ακόμα επιβλέπον καθηγητή, τον κύριο Πέτρο Εγκλέζο. Αυτό που ανακαλύψαμε εμείς για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που θα χρησιμοποιηθεί από τις ομάδες του Καναδά είναι κάποιες καινούριες επιφάνειες πολυμερών, οι οποίες θα χρησιμοποιηθούν από όλους τους χιονοδρόμους του Καναδά. Και αυτό που η ανακάλυψή μας μεγάλη είναι το ότι μπορέσαμε να βρούμε κάποιες επιφάνειες οι οποίες μειώνουν την τριβή στο χιόνι περί του 25 με 30%. Και αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο ονομάστηκε μεγάλο μυστικό στα αγγλικά top secret, το οποίο για 3,5 χρόνια δουλεύαμε στο εργαστήριο και αυτό δεν είχε δημοσιευτεί πουθενά, δεν ήξερε κανένας τι κάνουμε και είχαμε μόνο επικοινωνία με τους αθλητές και με τους προπονητές των εθνικών ομάδων του Καναδά. Ήταν ένα μεγάλο project γενικότερα αυτό από διάφορα πανεπιστήμια εδώ στον Καναδά και εμείς εδώ είμαστε στο τμήμα χημικών μηχανικών και αυτό είναι που η συνεισφορά μας ήταν το να βρούμε τα καινούργια πλαστικά και να βρούμε καινούργιους τρόπους επεξεργασίας των πλαστικών, των πολυμερών, τα οποία χρησιμοποιούνται ως βάσεις επιφάνειας στα σκι, το οποίο είναι κάτι σαν και αυτό. Θα χρησιμοποιηθεί στους φετινούς ημερινούς αγώνες του 2010 αυτή η καινούργια τεχνολογία? Βέβαια. Η ανακάλυψή μας έχει τελειώσει εδώ και 1,5 χρόνο. Έχουμε δώσει όλες τις φόρμουλες από τα υλικά που έχουμε βρει, τα έχουμε παραδώσει όλα στις εθνικές ομάδες. Έχουν βρει τις εταιρείες οι οποίες έχουν παράγει αυτό το πλαστικό σε μεγάλη κλίμακα και το έχουν ήδη κάνει τεστ όλοι οι αθλητές και είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι με το αποτέλεσμα και βεβαίως θα χρησιμοποιηθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μόνο από το καναδικό team ή έχει δοθεί και σε άλλες εθνικότητες? Όχι, όχι. Αυτό είναι αποκλειστικότητα μόνο στις εθνικές ομάδες του Καναδά. Και οι εταιρείες οι οποίες μπορέσαν να παράγουν το συγκεκριμένο πλαστικό σε μεγάλη κλίμακα δεν ξέρουν τι υλικά έχουμε χρησιμοποιήσει εμείς. Είναι ακόμα μυστικά. Τελικά πώς αισθάνεσαι ένας Έλληνας με δύο πατρίδες που προσέφερε στον Καναδά κάτι και για την φλόγα που έρχεται? Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι Έλληνας και που θα μαθαίνονται τα νέα των Ελλήνων τι δουλειά κάνουμε εμείς εδώ στα πανεπιστήμια που δουλεύουμε σκληρά και μπορούμε και συνεισφέρουμε στην έρευνα. Αυτά. Πάντως, θα μας δώσει και για την ελληνική ομάδα το μυστικό. Για την ΠΑΟΚΑΡΑ. Τι να πω, μια είναι ομάδα ΠΑΟΚ. Συγχαρητήρια για την εφεύρεση. Είμαστε περήφανοι που έχουμε Ελληνόπουλα σαν και σένα, Χρήστο. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία και για περαιτέρω καινούριες εφευρές. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας πάλι από το Vancouver. Βρισκόμαστε στο Northern House, ένα μουσείο που μας δείχνει την κουλτούρα και τον τρόπο ζωής των νομών οι οποίοι βρίσκονται στον αρκτικό κύκλο του Καναδά.
Always have to be on your toes. Now I am curious what it's about. We got to include it. This is all Mike. Upcoming, she's coming here. Hello. Doing demonstrations. Her artwork is very vibrant. Well, it's the tools of the trade for making this kind of stuff. Sometimes to make it just that extra. Hopefully, we don't have some of the stuff for sale, but I don't know if it's going to be for sale or for show. But then, even if you check our website, that's the website. You can actually come here and just under a spot where Iris drilled the bearing pipe in the world bands by even the big African artists. Indian bands were encouraged to set up. Thank you.